3.000 δουκάτα. Μάλιστα. Ναι, κύριε, για 3 μήνες. Α, για 3 μήνες, μάλιστα. Με εγγυητή, όπως είπα, τον Αντώνιο. Με εγγυητή τον Αντώνιο, μάλιστα. Μπορείς να μου τα δώσεις. Θα μου κάνεις τι κάνει. Περιμένω απάντηση. 3.000 δουκάτα για 3 μήνες και ο Αντώνιο εγγυητής. Απάντησε μου σε αυτό. Ο Αντώνιο είναι καλός. Έχεις μήπως ακούσει τίποτα εις βάρος του? Όχι, όχι, όχι. Όχι. Όταν ωστόσο λέω καλός, εννοώ φερέγγιος. Όμως το χρήμα του είναι υποθετικό. Έχει ένα εμπορικό που πλέγει για την Τρίπολη, ένα άλλο για τις Ινδίες, ένα τρίτο καθώς ακούω στο Ριάλτο έτοιμο να σαλπάρει για το Μεξικό και ένα για την Ινδία. Όμως τα πλοία του είναι τι? Σαμίνια. Κοινάφτιστοι. Άνθρωποι. Και υπάρχουν ποντίκια της στεριάς και ποντίκια της θάλασσας. Άρπαγες της στεριάς και άρπαγες της θάλασσας. Ενώ πειρατές. Ύστερα είναι οι κίνδυνοι από τα νερά, τις θύελες και τους βράχους. Με όλα τα αυτά, ο άνθρωπος είναι αξιόχρεος. 3.000 δουκάτα νομίζω πως μπορώ να έχω το ομόλογό του. Να είσαι σίγουρος πως μπορεί. Θέλω να σιγουρευτώ αν μπορώ. Και για να σιγουρευτώ πρέπει να το σκεφτώ. Μπορώ να μιλήσω στον Αντώνιο. Αν θες, μπορείς να γευματίσεις μαζί μου. Ναι, για να οσφρανθώ χειρίνες. Να φάω από το κτίνος όπου ο προφήτης ο Ναζωραίος ξόρκισε μέσα από τον διάολο. Πουλάω μαζί σας, αγοράζω μαζί σας, μιλάω μαζί σας, βγαίνω μαζί σας. Αλλά δεν τρώω μαζί σας, δεν πίνω μαζί σας και δεν προσεύχομαι μαζί σας. Τι είναι από το Ριάλτο? Μα ποιος έρχεται? Αντώνιο. Να φτάνει ως μικροκόλαξ ταβερνιάρης. Το μισό γιατί είναι χριστιανός, μα πιο πολύ γιατί μ' ανόητη ευπιστία δανείζει χρήματα gratis δωρεάν και πνίγεται το κομμερίδια στη Βενετία. Μια φορά να τον βάλω εγώ στο χέρι, θα βγάλω το παλιό μου άκτη. Περιφρονεί το Άγιο μας έθνος και με υβρίζει στην πλήθουσα αγορά, στα στέκια των επόρων, εμένα τις συναλλαγές μου και τον ευπρόκοπό μου όχθο που τον λέει το κογλυφία, κατάρα στη φυλή μου αν του το συγχωρήσω. Σάιλο. Σάιλο. Ακούς. Καταμετρώ από μήνυ στο ρευστό και από μια γρήγορη ματιά βρίσκω πως δεν μπορώ να βγάλω αμέσως 3.000 γιωμάτες, 3.000 δουκάτα. Και τι με αυτό? Ο Τιούμαν, πλούσιος Εβραίος της φυλής μου, θα μου δώσει. Για πόσους μήνες τα πίστη είπες? Να σε καλά. Κι ό,τι είχαμε τη λατρεία σου στο στόμα μας. Σάιλοκ, αν και δεν δανείζω, ούτε δανείζομαι με διάφορο, για να καλύψω όψιμη χρειά του φίλου μου, αλλάζω τη συνήθεια. Του είπες πόσα σου χρειάζονται? Πώς. 3.000 δουκάτα. Και για 3 μήνες. Ναι, 3 μήνες. Τόσο μου είπες. Ωραία, λοιπόν, έχουμε και λέμε 3.000 δουκάτα. Καλό και στον λόγο σου. 3 μήνες στους 12, σύνηθες επιτόκιο. Μια στιγμή να βρω τον τόκο. Λοιπόν, Σάιλοκ, θα μας υποχρεώσεις? Σινιόρ Αντώνιο, εσύ δεν έλειψες στιγμή μες στο Ριάλτο να με κατηγορείς για το χρήμα και τις συναλλαγές μου. Με βρίζεις αλόπιστο, λαρικοκόφτη σκύλο και φτύνει στο εβραϊκό μου το παστράμο. Και εγώ όταν έχουμε όλα με υπομονή σηκώνοντας τους ώμους, τι ανοχή είναι η αρετή της φυλής μας. Και τώρα έρχεσαι και μου λες, Σάιλοκ, θέλουμε χρήματα. Έτσι. Εσύ που με λακτίζεις σαν νεαρό σκύλο από το κατόφλι του σπιτιού σου, έρχεσαι και μου ζητάς λεφτά. Τι να σου. Έχει ο
ο σκύλος λεφτά. Έχει ο σκύλος 3.000 δουκάτα. Εσύ που μέφτισες, που πόμπεψες τον Εβραίο, μου ζητάς λεφτά. Και θα σε ξαναφτύσω αν χρειαστεί. Αν θέλεις να με δανείσεις, δανείσέ με. Όχι σαν φίλο. Γιατί πότε η φιλία πήρε τόκο για άγωνο μέταλλο από το φίλο της, αλλά σαν εχθρό. Έτσι θα μπορείς να θετήσω να λάβεις με έπατσι την ποινή της ρήτρας. Γιατί ξανάλεις. Εγώ θέλω να γίνω φίλος σου. Να ξεχάσω τις προσβολές. Να σε βοηθήσω στην έσχατη σου χρία και να μην πάρω δράμη τόκο για το χρήμα μου. Και εσύ αποφεύγεις. Αυτό σημαίνει καλοσύνη. Καλοσύνη. Έλα μαζί μου σε ένα συμβολιογράφο. Υπόγραψε εγώ εκεί το ομόλογο σου και... Έτσι. Για αστείο παιχνίδι. Αν την ορισμένη μέρα δεν μου ξεπληρώσεις το ποσό ή τα ποσά παραγράφει η συμφωνία, ας οριστεί ως πρόστιμο 1 λίβρα από την ωραία σου σάκα, που εγώ θα κόψω και θα πάρω από όποιο μέρος του κορμιού σου προτιμήσω. Σύμφωνοι. Το υπογράφω το ομόλογο, αφού η αποδοχή του σφραγίζει την καλοσύνη του Εβραίου. Δεν θα υπογράψεις τέτοιο ομόλογο για Μη μένα. φοβάσαι, Βασανιό, και δεν θα σε στοχίσω. Ένα μήνα πριν λήξει η διορία του, θα έχω κερδίσει τριπλή την αξία του. Ο Πάτερ Αβραάμ τι σου είναι τούτοι οι χριστιανοί, που από τα δικά τους τα σκληρά τα έργα μαθαίνουν να φοβούνται τους σκοπούς των άλλων. Παρακαλώ πες μου, αν αυτός δεν ξεπληρώσει την οφειλή την ορισμένη μέρα, εγώ τι θα κερδίσω εισπράττοντας το πρόστιμο. 1 λίβρα κρέας ανθρώπινο και μάλιστα από άντρα δεν αξίζει ούτε όσο 1 λίβρα κρέας από πρόβατο υγιή. Εγώ δείχνω κατανόηση. Αναγωγή φιλίας. Αν θέλει έχει καλώς. Αν όχι. Στάσου, Σάιλοκ. Το υπογράφω το ομόλογο. Τότε ανταποσανευτείς στο συμβολιογράφο. Δώσ' του οδηγίες για αυτό το εύθυμο ομόλογο. Εγώ πάω να μετρήσω το ποσό. Και να δω το σπίτι μου που τ' άφησα να το φυλάει αυτός ο ανεπρόκοπος, ο υπηρέτης μου, ο Λανσελότο ο Γκόγκο, που βγάζει το μισθό του εις βάρος μου, χωρίς καθόλου κόπο. Γεια σου, καλά μου Εβραίε. Να πεις που ο Εβραίος θα σε πιστήσει. Θα σπαστεί σταυρό, έγινε καλός. Τρέμω τα λόγια τα αγαθά από φαύλο στόμα. Μη φοβάσαι, Βασάνιο, για μην έχεις απορία. Τα πλοία μου θα είναι εδώ πολύ πριν λήξει η διορία. Η συνείδησή μου δίχως άλλο θα με σπρώξει να αναγγείλω τον Εβραίο τον αφέντη μου. Ο ξαποδός με ενοχλεί και μου λέει Combo Lancelotto, Lancelotto Combo, η καλέ μου Lancelotto, η καλέ μου Lancelotto Combo, βάλε τα πόδια στους ώμους σου και πάρε δρόμο. Η συνείδησή μου λέει όχι, πρόσταξε τη μία Λανσελότο Κόμπο, μη σαλεύεις, μη το καταδεχτούν όλες των υποδημάτων σου. Λασίπατος ο ξαποδός με ενοχλεί και μου λέει Δρόμο τη μία Lancelotto Combo, που είσαι τίμιο άντρα γιος ή καλύτερα τίμιας γυναίκας γιος. Γιατί η αλήθεια, ο πατέρας μου είχε κάνει τα αποκρυφά του. Το ήθελε τον έλεγε. Λοιπόν, η συνείδηση μου λέει Λανσελότο, μη σαλεύεις. Sale
ότι θα πρέπει να ακούσω τον Οξαμοδό. Δηλαδή τον αφέντη μου, που δεν είναι η συνείδησή μου, αλλά ο ίδιος ο Οξαμοδός. Ναι, όχι, όχι, ναι, ναι, ο αφέντης μου είναι αληθινός ο Θεός. Λίμαξε στο κονάκι. Να. Τα παΐδια μου μετριούνται σαν με τα δάχτυλά μου. Γι' αυτό και εγώ παραιτήθηκα και ήθελα να πιάσω δουλειά στο κ. Βασάνιο. Κατά φωνή που έτσι και με πάρει στην δουλεύσή του. Θα έχω φαγεί και σπάνιες κουκουγιστές μορεσίες. Δεχτεί η αίτησή σου. Ο Σάιρο, το αφέντη σου, μίλησα σήμερα το πρωί μαζί. Σε προήγαγε. Αν είναι προαγωγή να φεύγεις από τη δουλειά Εβραίου πλούσιου για να ακολουθήσεις έναν φτωχό άρχοντα σαν και εμένα. Αποχαιρέτε λοιπόν τον παλιό σου αφέντη και ένα σπίτι μου. Απόψε έχω τραπέζι σε έναν ακριβό γνωστό μου. Άντε, γεια σου! Έλα, θα πάρεις το ίδιο τις δουλειές. Λυπούμαι που αφήνεις τον πατέρα μου. Το σπίτι μας είναι κόλαση. Κι εσύ, φεδρός διαβολάκος. Το κλέβες μέρος από την ανιερή του γεύση. Άντε, ευώδιο! Να και να το κάτω. Και, Λανσελότο! Εκεί θα ανταμώσεις τον Λορέντζο, καλεσμένο του αφέντη σου. Δώσ' του κρυφά αυτό το γράμμα. Έλα, γρήγορα! Μίλα και με τον πατέρα μου να μιλώ μαζί σου. Αντίο. Δάκρυα από την γλώσσα μου, πανέμορφη δωρολάτρησα και κι αγριοπούλα. Αν κι άλλος χριστιανός δεν έχεις εισπόλησε και σ' έντρασε εσένα. Να μην με λέμε κόμπο. Όμως αυτές οι ανόητες τάρες προδίδουν την αδριά μου. Γεια σου, Λανσελότο! Τι μισή το αμάρτι μου φουλιάζει μέσα μου. Να ντρέπομαι πως είμαι του πατέρα μου παιδί. Όμως αν λέω για